Καλώς ήρθατε στο Εμένα Ρώτα, το κανάλι οδηγό επιβίωσης στη σύγχρονη μουσική δυστοπία, μέσα στην οποία πρέπει να επιζήσουμε σαν άνθρωποι, σαν πολίτες και σαν καλλιτέχνες και η οποία δεν φαίνεται να τελειώνει σύντομα. Λέγομαι Βασίλης Γκίνος και είμαι μουσικός. Το σημερινό επεισόδιο είναι ο επίλογος της ιστορίας του ελληνικού τραγουδιού για βιαστικούς. Είμαστε σοφότεροι μετά από αυτή την αναδρομή των 200 χρόνων. Πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τις πληροφορίες αυτές για να ερμηνεύσουμε το παρόν και γιατί όχι να προβλέψουμε το μέλλον. Οι σημερινές πρωτόγνωρες συνθήκες έχουν άμεσο αντίκτυπο στο κοινωνικό σύνολο και ιδιαίτερα στον πολιτισμό. Μαζί με όλες τις τέχνες, η μουσική και το τραγούδι βρέθηκαν στη σκιά του COVID και της βαθιάς οικονομικής κρίσης που προκάλεσε. Η εικόνα που έχουμε σήμερα από τη μουσική μας βιομηχανία αλλοιώνεται από τα απανωτά lockdown, την απαγόρευση των μουσικών εκδηλώσεων και την πανολευθρία που υπέστησαν δημιουργοί, μουσικοί και τραγουδιστές. Οι κραδασμοί αυτοί δεν έχουν φτάσει ακόμα στο τραγούδι μας. Τους έχουν απορροφήσει οι αγανακτισμένοι δημιουργοί του και τα αργά αντανακλαστικά της δισκογραφίας. Είναι λοιπόν πολύ νωρίς να προβλέψουμε αν και πώς το τραγούδι θα εκφράσει τη σύγχρονη δυστοπία και κατά πόσον αυτή θα αλλοιώσει τη φυσιογνωμία του. Επειδή όμως η μουσική μας βιομηχανία παράγει κυρίως ένα ελαφρό είδος αστικού τραγουδιού, μπορούμε να υποθέσουμε πως το mainstream θα συνεχίσει να μιλά για αγάπες και λουλούδια, όπως έκανε σε 2 παγκόσμιους πολέμους, στην κατοχή, στη μεταπολίτευση, ενώ άλλα περιφερειακά λαϊκά είδη, χωρίς άμεση εξάρτηση από κατεστημένους μηχανισμούς προώθησης, είναι πιθανότερο να επηρεαστούν σαν μορφή και περιεχόμενο από μια τραγική για τους καλλιτέχνες κοινωνική συνθήκη όπως η σημερινή. Στην Ελλάδα, σύμφωνα με τα στατιστικά της AFPI, το ραδιόφωνο παίζει 50% ελληνικό και 50% ξένο ρεπερτόριο. Το ξένο ρεπερτόριο είναι οι παγκόσμιες επιτυχίες του Billboard που πρακτορεύουν ελληνικές δισκογραφικές. Pop, R&B, λιγότερο rock ή EDM και ελάχιστη jazz, blues ή κλασική μουσική. Υπάρχουν ραδιόφωνα που μεταδίδουν εναλλακτικό ρεπερτόριο, αλλά δεν είναι αρκετά για να επηρεάσουν το ραδιοφωνικό τοπίο της χώρας. Παρόλο το πλήθος των ραδιοφώνων, έχουμε περίπου 1000 στην Ελλάδα, η υπαγωγή τους σε λίγους μηντιακούς ομίλους δεν ευνοεί τη μουσική ποικιλία. Να σκεφτείτε ότι από τα 70 ραδιόφωνα της Αθήνας, τα 28 ανήκουν σε αυτούς. Οι ακροαματικότητες των αθηναϊκών μουσικών ραδιοφώνων στα δυναμικά κοινά 25-45 για την περίοδο Ιούλιο-Οκτώβρη του 2020 επιβεβαιώνουν αυτή την ποσόστοση με μια ελαφριά απόκλιση. Το ελληνικό ρεπερτόριο αντιπροσωπεύουν τα από 30ετίας καθιερωμένα ονόματα της λαϊκοπόπ σκηνής μαζί με νεότερους τραγουδιστές του είδους. Οι έντεχνοι, παρά την υψηλή ακροαματικότητα των σταθμών που στηρίζουν το είδος, δεν εμφανίζονται τόσο συχνά στα ραδιοφωνικά charts. Οι λαϊκοί, οι εναλλακτικοί καλλιτέχνες έχουν ακόμα λιγότερο airplay και ακόμα πιο πίσω είναι η ελληνική pop, η οποία εμφανίζεται ευκαιριακά κυρίως σε περιόδους Eurovision ή νέων κυκλοφοριών. Οι καθαρόαιμοι λαϊκοί μαζί με τους κλασικούς παίζουν σε ζώνες χαμηλής ακροαματικότητας, δηλαδή μετά τις 12 τα μεσάνυχτα. Οι καλλιτέχνες αυτοί συνθέτουν και το τοπίο της νυχτερινής διασκέδασης και των συναυλιών, όπου εξαργύρωναν με ολοένα αυξανόμενη δυσκολία τη ραδιοφωνική τους επιτυχία. Η συχνότητα των εμφανίσεων και των συναυλιών, η διάρκεια των σχημάτων μειώνονταν δραματικά χρόνο με το χρόνο, καθώς οι μεγάλοι χώροι ήδη από το 2010 δεν μπορούσαν να συντηρήσουν προσωπικό καλλιτέχνες και επιχειρηματίες δουλεύοντας διήμερα. Επιπλέον είχαν να αντιμετωπίσουν και τη μετακίνηση του κοινού σε μικρότερους χώρους, όπως καφέ, μεζεδοπολία, μουσικές σκηνές, που ήταν η εναλλακτική πρόταση στη νυχτερινή διασκέδαση. Στην προσπάθειά τους να επανακάμψουν, τα μεγάλα κέντρα ανανεώνουν διαρρύθμιση και διακόσμηση, τραγουδιστές, μουσικούς, ήχο, φώτα, σκηνικά, κοστούμια, εμπλουτίζουν το πρόγραμμά τους με ηθοποιούς και χορευτές, το υποστηρίζουν με σκηνοθέτες, αλλά η μουσική μένει ίδια και απαράλλαχτη τα τελευταία 30 χρόνια. Το μοντέλο λειτουργίας της νυχτερινής διασκέδασης δεν στηρίζεται στην παραγωγή καινούριας μουσικής, αλλά στην προώθηση κατάλληλης. Γι' αυτό το λόγο οι επιχειρήσεις ή οι καλλιτέχνες που δουλεύουν σε αυτές χρηματοδοτούν τα ραδιοφωνικά σουξέ από τα οποία εξαρτάται η επιβίωσή τους. Το ραδιόφωνο παίζει το τραγούδι ενός καλλιτέχνη, στέλνοντας τον κόσμο στο κέντρο που εμφανίζεται. Με αυτόν τον τρόπο, το ψυχαγωγικό ραδιόφωνο, τα κέντρα διασκέδασης και οι παραδοσιακές δισκογραφικές σχηματίζουν ένα κλειστό οικονομικό κύκλωμα γύρω από ένα προϊόν το οποίο εξαργυρώνεται αποκλειστικά στο ταμείο της ντόπιας νυχτερινής διασκέδασης.
Αυτό που παίζει τώρα το ραδιόφωνο δεν ενδιαφέρει τη διεθνή αγορά, όπως δεν ενδιαφέρει τη δική μας το ευρωπαϊκό ή το βαλκανικό ελαφρολαϊκό τραγούδι. Ωστόσο, λαϊκό pop παράγουν και γειτονικές βαλκανικές χώρες, το τσάλγκα. Η μουσική μας συγγένεια με τις χώρες αυτές, με τις οποίες μοιραζόμαστε στοιχεία μουσικής παράδοσης, είναι πρόσφορο έδαφος για την ανάπτυξη ελληνικής εμπορικής μουσικής που θα μπορούσαμε να εξάγουμε σε συνεργασία με γείτονες ή διεθνείς καλλιτέχνες. Στην αισθητική αυτή εξάλλου στηρίχτηκαν και όσες συμμετοχές μας στη Eurovision ήταν επιτυχημένες. Οι μουσικές εξαγωγές είναι ζωτικής σημασίας για μια μουσική βιομηχανία και ιδιαίτερα για τις μικρές εθνικές αγορές όπως η δική μας. Όσον αφορά τις πωλήσεις, από τα πρώτα 50 ψηφιακά singles της προηγούμενης εβδομάδας, τα 47 είναι trap. Από τα τραγούδια αυτά, κανένα δεν περιλαμβάνεται στο ραδιοφωνικό airplay. Αυτό σημαίνει ότι το νεανικό κοινό, 16-24, δεν φαίνεται να ενδιαφέρεται για το ραδιόφωνο ή το ρεπερτόριο που παίζει. Έτσι κι αλλιώς αυτή είναι μια παγκόσμια τάση, η στροφή δηλαδή προς το διαδίκτυο για την ακρόαση μουσικής. Ούτε και οι πωλήσεις άλμπουμς συμβαδίζουν με το ραδιοφωνικό τοπίο. Ο Ozzy Osbourne, ο Harry Styles, η Billie Eilish συνοστίζονται με το Θάνο Μικρούτσικο, το Θοδωρή Βουστικάκη και τη Λιλιπούπολη, ενώ το 75% των πωλήσεων είναι ξένα άλμπουμς. Η σκηνή του έντεχνου βρίσκεται σε ένα μεταβατικό στάδιο. Η νέα γενιά δεν έχει αντίστοιχη επιτυχία με την προηγούμενη στις μέρες της. Αυτό οφείλεται κατά τη γνώμη μου σε μια έλλειψη προσωπικού, δηλαδή δεν έχουμε αρκετούς ερμηνευτές με star quality, ενώ υπάρχει και ένα όριο λογικό και εμπορικό στην ανακύκλωση ρεπερτορίου στο ραδιόφωνο. Έχουμε ακούσει και μίζερα τραγούδια, πολλοί ερμηνευτές και δημιουργοί έχουν υπερεκτιμηθεί, ενώ συχνά υπάρχει ένας αδικαιολόγητος στόμφος. Αυτά τα σημάδια κούρασης απομακρύνουν ένα κοινό το οποίο στηρίζει μια μουσική σκηνή όταν έλκεται από την ενέργειά της. Το καθαρό αιμολαϊκό βρίσκει μικρό κοινωνικό έρισμα. Δεν μπορεί να κερδίσει νέα κοινά χωρίς τη βοήθεια που του αρνούνται η δισκογραφία και τα μέσα. Σαν αποτέλεσμα, νέοι λαϊκοί δημιουργοί δεν βρίσκουν οργανωμένο κύκλωμα προώθησης αντίστοιχο με αυτό που υπάρχει για το λαϊκό pop ή για το έντεχνο. Το γνήσιο λαϊκό τραγούδι είναι προϊόν συλλογικής δημιουργικότητας. Η νέα εργατική τάξη, σαν δημιουργός και καταναλωτής λαϊκού τραγουδιού, είναι τα μικρομεσαία αστικά στρώματα, όσα δηλαδή δεν έχουν την ισχύ του κεφαλαίου. Η τάξη αυτή σήμερα συγκροτείται από ετερογενείς κοινωνικές ομάδες που διαφοροποιούνται επαγγελματικά, μορφωτικά, δημογραφικά, άρα και πολιτιστικά. Συνέπεια του κατακερματισμού αυτού είναι πως η συλλογική δημιουργικότητα σαν παραγωγός λαϊκής κουλτούρας δεν μπορεί να παράγει ενιαία λαϊκή έκφραση όπως είναι ένα τραγούδι μαζικής αποδοχής, ειδικά με τη μορφή και το περιεχόμενο που αυτό είχε πριν από 70 χρόνια. Η δημιουργικότητα λοιπόν αυτή σήμερα εκδηλώνεται στα στενότερα πλαίσια της κοινωνικής ομάδας ως υποκουλτούρα. Το ελληνικό hip-hop, το metal, η ηλεκτρονική μουσική, η jazz, τα blues συνυπάρχουν με το καθαρό αιμολαϊκό ως μουσικά είδη λιγότερο ή περισσότερο δημοφιλή. Κανένα δεν μπορεί να διεκδικήσει το mainstream παρά μόνον το λαϊκό pop και αυτό γιατί είναι ένας φτιαχτός μέσος όρος, μια βιομηχανική σούμα τάσεων και ειδών όπως η καμήλα είναι άλογο φτιαγμένο από επιτροπή. Ο κατακερματισμός αυτός είναι και η κύρια αιτία που το μπουζούκι φαίνεται να έχει εξαφανιστεί από το ραδιόφωνο. Στην πραγματικότητα αυτό που έχει εξαφανιστεί είναι το νέο ρεπερτόριο βασισμένο στο μπουζούκι. Υπάρχουν πάρα πολλοί σταθμοί εξειδικευμένοι οι οποίοι παίζουν λαϊκά τραγούδια του 50, 60, 70 και μετά όλη μέρα και οι υπόλοιποι από τις 12 τα μεσάνυχτα και μετά συνήθως έχουν και αυτοί λαϊκό ρεπερτόριο. Δεν θα αναστατώσουν τη λίστα αναπαραγωγής τους, το playlist, για να αντικαταστήσουν το αγριολούλουδο ή το σαλονικιό με ένα σύγχρονο λαϊκό τραγούδι ίδιας αισθητικής αλλά χωρίς διαχρονική αναγνώριση. Σκέφτηκα λοιπόν, είναι δυνατόν το μπουζούκι να αντιμετωπίζεται στις μέρες μας ως νοσταλγία, ως παρελθόν, ως μουσιακό είδος? Φυσικά και δεν γίνεται να αντιμετωπίζεται έτσι. Διότι το μπουζούκι είναι σύγχρονο, είναι κλασικό, είναι παγκόσμιο. Ας ανοίξουμε λοιπόν αυτή τη συζήτηση. Το μπουζούκι αποτελεί ένα πρόσφατο κομμάτι μιας σχετικά μακράς παράδοσης με την οποία κακώς ταυτίζεται. Για να διεκδικήσει πρώτο τραπέζι πίστα στη σύγχρονη δισκογραφία και στα ραδιόφωνα πρέπει να αναθεωρήσει τον πρωταγωνιστικό του ρόλο σε ένα λαϊκό τραγούδι το οποίο εντωμεταξύ έχει αλλάξει ήχο, ακροατήριο και κοινωνική λειτουργία. Το μπουζούκι όλο και απομονώνεται, ίσως και σαν αποτέλεσμα του overdose των προηγούμενων δεκαετιών.
Ωστόσο, όσο ταυτίζεται με μια παραδοσιακή φόρμα τραγουδοποιίας, είναι μουσιακό είδος και μόνο σαν αναβίωση μπορεί να ενδιαφέρει τη βιομηχανία. Τι εννοώ με αυτό? Όποτε μπαίνει ζήτημα ελληνικότητας, στρεφόμαστε στην παράδοση ως κύριο φορέα της. Τι είναι αυτή η παράδοση? Οι πολιτιστικές αξίες που καθορίζουν τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά ενός λαού και που επιβιώνουν σήμερα μέσα από στοιχεία που εκφράζουν τις ρίζες του και την καταγωγή του. Η επιβίωση δεν είναι συνειδητή, είναι ιστορική μνήμη, είναι μετάγγιση από γενιά σε γενιά, από στόμα σε στόμα. Το χτες ζει μέσα στο σήμερα χωρίς να διατυμπανίζεται. Αντίθετα με την επιβίωση, η αναβίωση είναι συνειδητή. Είναι η προσπάθεια να θυμηθούμε το χτες και να το προτείνουμε σαν κανόνα ζωής, σαν πρότυπο, σαν οδηγό, σαν ανάγκη όταν υπαγορεύεται από τις συγκυρίες. Η αναβίωση θυμίζει λίγο νεκρανάσταση. Η μόνη δημιουργική επίδραση του παρελθόντος στο παρόν προέρχεται από πολιτιστικές αξίες που επιβιώνουν. Η αυτούσια χρήση συγκεκριμένων μουσικών μορφών της παράδοσης και η ένταξή τους στο σημερινό τραγούδι με επίκληση της αυθεντικότητάς τους και επιχείρημα την επιστροφή στις ρίζες είναι ιστορικά ανακόλουθη. Αν οι ρίζες είναι ζωντανές, δεν υπάρχει ανάγκη να επιστρέψουμε σε αυτές. Αν είναι νεκρές, η επιστροφή σε αυτές δεν έχει νόημα, ούτε είναι δυνατή. Το πρόβλημα της μουσικής μας παράδοσης δεν είναι πώς θα διατηρήσουμε τις μορφές και τις αξίες της όπως μας παραδόθηκαν ή πώς θα τις επαναφέρουμε σε ισχύ, αλλά πώς θα τις αξιοποιήσουμε διατηρώντας το πνεύμα και την ουσία τους. Η παράδοση πρέπει να πειράζεται, αλλιώς πεθαίνει. Για παράδειγμα, η αλωτρίωση και η ερήμωση της επαρχίας σήμανε το τέλος του δημοτικού τραγουδιού. Με δεδομένη τη σχέση του λαϊκού με το δημοτικό τραγούδι, το λαϊκοδημοτικό είναι ένα folklore διότι έχει ευθείες αναφορές σε νεκρές φόρμες και πρότυπα. Επίσης, νέοι παραδοσιακοί λαϊκοί δημιουργοί και καλλιτέχνες δεν φέρνουν καινούρια πράγματα στο τραπέζι. Αντίθετα, στα τραγούδια του Βασίλη Τσιτσάνη, η πειραγμένη παράδοση επιβιώνει με τέτοια φυσικότητα που ο δημιουργός τους μπορεί να αρνείται για δικούς του λόγους ότι έχει επηρεαστεί από αυτήν. Εσύ έχεις επηρεαστεί από τη βυζαντινή μουσική, ας πούμε, ή από τη δημοτική? Δεν έχω ούτε από τη δημοτική επηρεαστεί ούτε από τη βυζαντινή. Εγώ είχα έναν κόσμο μουσικό δικό μου, ξεχωριστό. Δεν έχω επηρεαστεί από ξένες μουσικές. Τελικά οι παράγοντες που διαμορφώνουν το ελληνικό τραγούδι είναι πολλοί και ετερόκλητοι. Δεν υπάρχει ένα είδος που να συγκεντρώνει τα χαρακτηριστικά της ελληνικότητας, της λαϊκότητας και της μαζικής αποδοχής. Ο λόγος ύπαρξης ενός τραγουδιού καθορίζει τη μορφή και το περιεχόμενό του σε μια κλίμακα ευστοχίας. Κατά πόσον το τραγούδι εξυπηρετεί το σκοπό ή τους σκοπούς για τους οποίους προορίζεται. Το λαϊκό pop ως πιο δημοφιλές είναι το σύγχρονο καταναλωτικό λαϊκό τραγούδι. Εκφράζει την πλειοψηφία του κοινού με όλες τις επιφυλάξεις που μπορεί να έχει καθένας μας. Που και που ξεφεύγει από την εμπορική σκοπιμότητα, όπως αντίστοιχα και τραγούδια του έντεχνου χώρου πληρούν εμπορικές προδιαγραφές. Η αγορά του Αλχαλίλη, Σαν να ζω στη Σαλονίκη, η Πριγκιπέσα, το Δυνατά Δυνατά είναι η απόδειξη πως διαχρονικά καλά τραγούδια είναι και έντεχνα και εμπορικά. Αυτή η επιτυχία προϋποθέτει ένα συνδυασμό έμπνευσης, ταλέντου και παραγωγής που δεν είναι αυτονόητος ούτε στα μεν ούτε στα δε. Ο Μίξ Θοδωράκης λέει ότι υπάρχουν τραγούδια για να σκεφτόμαστε και τραγούδια για να ξεχνάμε. Ο Σαββόπουλος λέει πως και η ελαφρότητα έχει θέση στην ψυχή. Δεν χρειαζόμαστε ούτε τη βέργα της αισθητικής, ούτε τη σημαία της ανοησίας. Η μεταξύ σοβαρού και αστείου μουσική αστυνομία που κατά καιρούς ευχόμαστε, μερικές φορές και δικαιολογημένα, είναι η πιο επικίνδυνη μορφή λογοκρισίας. Η χώρα μας υπέφερε χρόνια από πολιτικές και καλλιτεχνικές αυθεντίες που αποφάσιζαν ποια μουσική είναι ωφέλιμη και ποια όχι. Η μουσική βιομηχανία έχει κάτι για όλους. Καθένας διαλέγει ελεύθερα ανάμεσα στο όλα καλά του Φίβου και στο όλα καλά του Κουγιουμτζή. Γραφτείτε στο Εμένα Ρώτα και πατήστε και το καμπανάκι δίπλα για να ενημερώνεστε για τα καινούρια βίντεο. Στο vasilisginos.com μπορείτε να βρείτε τα βιβλία, τη μουσική, το blog μου και τα podcasts των επεισοδίων που υπάρχουν επίσης σε Spotify και Apple Music. Μπορείτε ακόμα να κατεβάσετε σε PDF την ιστορία του ελληνικού τραγουδιού για βιαστικούς, ενισχύοντας και το κανάλι. Να είστε υγιείς, δημιουργικοί και ενωμένοι. Καλή δύναμη!